Βρισκόμαστε στο Κηφισό. Αυτό είναι μια τυπική εικόνα του Κηφισού. Τη ζούμε καθημερινά όσοι κυκλοφορούμε μέσα σε αυτό το ποτάμι από αυτοκίνητα. Κάθε μέρα το έχουμε μέσα στο μυαλό μας όσο είμαστε μέσα στα μάξι. Ποια λύση μπορεί να βρεθεί? Υπάρχει λύση για το κυκλοφοριακό στην Αθήνα? Πάμε να το δούμε μαζί. Μπαίνω στα μάξι για να πάω δουλειά. Του δρόμου η κίνηση με πνίγει με άγχος. Άλλη μια μέρα που αρχίζει στραβά, άλλη μια μέρα μέσα στο πλήθος μονάχος. Σκεφτόμαστε, λέμε, πού μένω στο Περιστέρι. Και πού είναι η δουλειά μου? Στο Κουκάκι. Ωραία, θα πάμε το αυτοκίνητο. Ασφυξία! Να περνάς την πρώτη ώρα της ημέρας, την πιο παραγωγική ώρα, κάπως έτσι κάθε μέρα. Είναι πραγματικά σου ρουφάει όλο τον ελεύθερο χρόνο, έτσι. Ο Κηφισός είναι το αγκάθι, ας πούμε, της επικαιρότητας, υπό την έννοια ότι ταλαιπωρεί πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολύς χρόνος, πάρα πολλές ανθρωποώρες που χάνονται, σπαταλώνται. Και το ερώτημα είναι αν αυτό μπορεί να αλλάξει. Πριν να αλλάξει, να δούμε για ποιο λόγο έχει γίνει όλο αυτό. Γιατί λέμε για μελέτες κλπ. Αλλά έχει γίνει και η κάθε διευκόλυνση που θα μπορούσε να έχει γίνει σε μια λεωφόρο έχει γίνει εκεί. Σωστά. Δηλαδή από στενή, ας πούμε, εθνική οδό έγινε πιο πλατιά, πήρε χώρο από δίπλα από το ποτάμι, πήρε τον χώρο από το ποτάμι, τα κάλυψε όλα, έχει φτάσει μέχρι την κάθε ιδιοκτησία. Έχουν γίνει παντού τα σούπερ έργα και έχουν πάει από πάνω, από μέσα, από δίπλα, από κάτω. Ναι. Η top ανισόπεδη κόμβη, για να φτάσουμε να είμαστε όλοι μποτιλιαρισμένοι. Άρα 20 χρόνια πίσω μπορούσε κάποιος να πει ότι ξέρεις, εγώ θα μένω στον Άγιο Στέφανο, θα έχω το τζιπ μου και θα δουλεύω στον Πειραιά. Έχω και την εθνική οδό, είναι όλα ελεύθερα, πάω σφαίρα. Το παιδιά με αυτοκίνητο μπορεί να πας παντού και πολύ γρήγορα. Έφερε αυτήν την Σωστά. πυκνότητα στα δρομολόγια. Η Ελλάδα το 1985, μπορούμε να δούμε και κάποια γραφήματα τώρα εδώ, το 1985 είχαμε 1.226.000 αυτοκίνητα. Ναι, αυτό το βλέπα. Τώρα έχουμε περίπου 6 εκατομμύρια. Δηλαδή πενταπλασιάστηκε ο στόλος των ΙΟΤΑΧΗ στην Ελλάδα. Ναι. Χωρίς προφανώς να πενταπλασιαστεί η οδική υποδομή και βεβαίως πολύ περισσότερο οι χώροι στάθμευσης, που επηρεάζουν και το γενικότερο θέμα της διαχείρισης του δημόσιου χώρου. Άρα εδώ είναι το πρόβλημα. Το πρώτο θεμελιώδες είναι ότι ξαφνικά εκεί που οι 3-4 οικογένειες είχε ένα αυτοκίνητο η μία, τώρα η κάθε οικογένεια έχει 2 και 3 αυτοκίνητα. Ναι. Επίσης σιγά σιγά πηγαίνουμε σε ένα μέλλον, ειδικά και με την ηλεκτροκίνηση, που αν και είναι ακόμα ακριβά τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, αλλά οι τιμές θα πέσουν γιατί η τεχνολογία θα γίνεται πιο προσεγγίσιμη. Ναι. Η χρήση είναι πιο φθηνή. Είναι λοιπόν η χρήση και η ιδιοκτησία το πρώτο ζήτημα. Το δεύτερο μεγάλο ζήτημα, νιώθουμε ότι πρέπει να κάνουμε τα πάντα με το αυτοκίνητό μας και ξέρουμε ότι όταν, ας πούμε, για παράδειγμα, πάμε στο χώρο της εργασίας μας, θα έχουμε τη δυνατότητα να παρκάρουμε παράνομα κάπου, χωρίς αυτό να αστυνομεύεται και χωρίς να μας στοιχίζει. Άρα προτιμάμε να χρησιμοποιήσουμε το αυτοκίνητό μας για να πάμε στη δουλειά μας και όχι τα μέσα μαζικής μεταφοράς, που βέβαια πρέπει να πούμε ότι έχουν και αυτά τα προβλήματά τους. Το αυτοκίνητο, όταν έχω ένα πεζοδρόμιο με πλάτος 1 μέτρου, εμφανίζεται ως εμπόδιο κάθε 249 μέτρα. Μάλιστα. Όταν πάμε πάνω από τα 200 μέτρα από τα 2,5 μέτρα πλάτος πεζοδρομίου, εμφανίζεται κάθε 68 μέτρα. Δηλαδή, ο Έλληνας αντιλαμβάνεται το πλατή πεζοδρόμιο ως χώρο στάθμευσης. Ναι. Όχι ως ένα διάδρομο που μπορεί, ας πούμε, να περπατήσει ή να επιτρέψει στους άλλους να περπατήσουν. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό, πραγματικά, για το πώς αντιλαμβανόμαστε το δημόσιο χώρο και πώς το χρησιμοποιούμε. Από τις μετρήσεις που κάνουμε βλέπουμε ότι το 60% των σταθμευμένων οχημάτων στις μεγάλες πόλεις του λεκανοπεδίου είναι παράνομα σταθμευμένο. Αυτό δεν αστυνομεύεται και δεν στοιχίζει. Καθόλου, ναι. Όταν δεν κοστίζει, γιατί αν η στάθμευση στο κέντρο, ας πούμε, της Αθήνας, του Πειραιά, την πλήρωνες, θα πλήρωνες 15-20 ευρώ. Ναι. Τόσο έχουν τα πάρκινγκ. Ναι. Άρα λοιπόν αυτό θα επηρέαζε την επιλογή του μέσου και θα την έβαζε στη σωστή της διάσταση. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε για να μην έχουμε κυκλοφοριακή συμφόρηση στο Κηφισό? Εμείς το πρώτο που θα λέγαμε είναι να αστυνομεύσουμε την παράνομη στάθμευση. Στον Πειραιά.
Στον Πειραιά, στο Χαλάνδρη, στο Μαρούσι, στο Παγκράτη, στο Περιστέρι και σταδιακά, για να μην σοκάρουμε τον κόσμο. Βλέπουμε τώρα πώς λειτουργούν τα αλκοτέστ, ότι έχουν αποτρέψει πολύ κόσμο όσον αφορά μια κακή συνήθεια. Μπορεί να γίνει και στο θέμα της παράνομης στάθμευσης. Η άλλη λύση είναι να δίνουμε περισσότερες υποδομές στα αυτοκίνητα, να δίνουμε περισσότερα πάρκινγκ, περισσότερους ανισόπεδους κόμβους, περισσότερο χώρο με κάθε κόστος. Τώρα το καινούργιο είναι να βάλουμε κι άλλον όροφο. Το flyover της Θεσσαλονίκης είναι κι άλλος όροφος για να χωρέσουν παραπάνω αυτοκίνητα. Είναι αυτό βιώσιμη λύση? Μπορεί να προχωρήσει με ένα τέτοιο σενάριο? Και βέβαια τελικά υπάρχει ένα έργο στο οποίο αποδίδω πολύ μεγάλη σημασία και αυτό είναι η παράκαμψη της Αττικής με έναν καινούριο αυτοκινητόδρομο που θα συνδέει την Ελευσίνα με την Ινόη. Από την άλλη, η ευρωπαϊκή χρηματοδότηση δεν πηγαίνει σε οδικά έργα, ειδικά στο αστικό περιβάλλον. Έτσι. Δηλαδή πλέον και γι' αυτό το λόγο και δυσκολεύονται να χρηματοδοτήσουν και έργα που το ρυθμιστικό τα θεωρεί απαραίτητα, δηλαδή την επέκταση λεωφορού Κιμής, την επέκταση της Δυτικής Περιφερειακής ημιτού κλπ. Δηλαδή υπάρχει πρόβλημα στη χρηματοδότηση. Ναι. Τα φορτηγά είναι ο μόνος τρόπος για να μεταφερθούν τα εμπορεύματα. Τα τρένα έχουν σταματήσει να υπάρχουν βασικά. Δεν μεταφέρουν τίποτα. Οπότε έχουμε και κάποια τρένα πολλά τρένα από φορτηγά μέσα στους δρόμους, μοιραία, και είσαι σε αυτή την κατάσταση όλη την ημέρα και κάθε μέρα για να κάνεις τις μετακινήσεις σου, για να κάνεις το κάθε τι. Ποιο φαντάζεστε ότι είναι το ποσοστό, το μερίδιο στην αγορά των φορτίων, της μεταφοράς φορτίων για το σιδηρόδρομο, για τον ελληνικό σιδηρόδρομο? Είναι της τάξης του 0,7%. Καθόλου, ναι. Έτσι, δηλαδή είναι ανύπαρκτο. Δεν έχει καθόλου. Άρα λοιπόν όταν συζητάμε για τον Κηφισό, η λύση δεν είναι, δεν ξέρω, να κάνουμε κι άλλο ένα επίπεδο. Ναι. Να κάνουμε κι άλλο ένα επίπεδο. Να φτιάξουμε το τρένο. Η λύση είναι να φτιάξουμε το τρένο, να φτιάξουμε μια γραμμή μετρό η οποία έχει μεγαλύτερη μεταφορική ικανότητα από τον ίδιο τον Κηφισό. Αυτό είναι το επόμενο που θέλω να σου πω. Τον προαστιακό. Ναι. Που είναι μέσα στην πόλη, που είναι κατά μήκος του Κηφισού και περνάει ένα ρημαδοτρένο όποτε θυμηθεί. Ναι. Αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει μετρό? Η μόνιμη πρόταση ήταν ότι πρέπει, όταν ο προαστιακός εισέρχεται στο πυκνοδομημένο κομμάτι της πρωτεύουσας, να λειτουργεί με όρους μετρό. Ναι. Αν μετατρέψουμε αυτή τη γραμμή σε γραμμή μετρό, τότε το δίκτυο του μετρό της Αθήνας θα διπλασιαστεί σε μήκος, αλλά και σε στάσεις. Αντί αυτού, ο προαστιακός παραπέει. Ακούς προαστιακό και φοβάσαι. Αυτό που σκέφτεσαι είναι πώς θα αποφύγω τον προαστιακό, πώς θα φύγω μακριά. Ο προαστιακός να ξεκινάει από το ΣΚΑ, από το βόρειο σταθμό της Αθήνας, που τώρα παραπέει, δείτε αυτό το βίντεο εδώ, και να πηγαίνει από εκεί, να μπορείς να πηγαίνεις στην Κόρινθο, στην Πάτρα. Στην Πάτρα δεν πάει, δείτε το βίντεο αυτό. Η λύση είναι φτηνή, είναι μέσα στα πόδια μας, έτοιμη. Δεν ξέρω γιατί δεν το κάνουμε. Αντί αυτού έχουμε τον Κηφισό, λέει έχει κίνηση ο Κηφισός. Χαίρομαι πολύ, πώς να μην έχει κίνηση? Αν έχεις τις γραμμές σταθερής τροχιάς άδειες, θα σου φτάνουν οι δρόμοι, θα σου φτάνουν τα τόσες εκατομμύρια αμάξια, δεν σου φτάνουν. Ενώ αν μετακινείς μέσα σε ένα 20 λεπτό 1000 άτομα, κάθε 5 λεπτά 1000 άτομα, από τον Πειραιά μέχρι τον Άγιο Στέφανο στα βόρεια προάστια, τη λύση. Βέβαια, συμβαίνει το αντίθετο. Δηλαδή, μάλλον το μετρό αρχίζει να λειτουργεί με όρους προαστιακού. Ακριβώς, δηλαδή, ναι, βλέπουμε τις συχνότητες οι οποίες όλο και μεγαλώνουν. Αυτό έχεις καταλάβει γιατί συμβαίνει? Υπάρχει πρώτα-πρώτα αδυναμία της επιδομής. Δηλαδή, ο στόλος έχει αρχίσει και γερνάει. Έχει γίνει το εξής. Ένα είναι ο στόλος που γερνάει, δεν έχουν παραγγείλει καινούργια τρένα. Αλλά έχει επεκταθεί άλλες 5 στάσεις το μετρό και έχει πάει στον Πειραιά, όχι σε καμιά περιοχή τυχαία, με πολύ κόσμο. Σωστά. Και σε χρόνο πάει πιο μακριά, αλλά και δέχεται και πάρα πολύ κόσμο. Χωρίς να έχουν παραγγείλει ούτε ένα περισσότερο τρένο. Σωστά. Κάτι νέο έρχεται στον Κηφισό. Άντε να το πάρει το ποτάμι. Ποιο ποτάμι? Δες εδώ το ποτάμι. Ποτάμι από αμάξια. Αυτός είναι ο πραγματικός Κηφισός. Όλες οι ευρωπαϊκές πόλεις έχουν χτιστεί με κέντρο ένα ποτάμι. Παραποτάμια είναι πεζοδρόμια,
ποδηλατόδρομοι, γέφυρες. Κάνουν διαγωνισμούς οι αρχιτέκτονες ποιος θα κάνει την πιο ωραία γέφυρα. Δεν χρησιμοποιούμε τα ποτάμια, δεν είναι μόνο η Αθήνα, είναι σε όλες τις πόλεις. Στην Κομοτηνή, στην Ξάνθη, στην Δράμα, σε όλες τις πόλεις έχουμε κλείσει όλα τα ποτάμια, έχουμε κόψει όλα τα δέντρα, τσιμεντοποιήθηκαν οι πόλεις. Όταν βρέχει, τα νερά της βροχής δεν απορροφούνται από το χώμα, αλλά φεύγουν βίαια και γρήγορα για να οδηγηθούν αμέσως προς τα ποτάμια και τις θάλασσες, τα ρέματα ή όπως να φτάσουν στη θάλασσα. Εξού και οι πλημμύρες. Δεν είναι σχεδιασμένοι για τόσο πολύ αυτοκίνητο. Αλλά οι ίδιοι εμείς το επιτρέπουμε. Δείτε το παράδειγμα της λεωφορειολωρίδας εδώ δίπλα μας, στην Ιπποκράτους και στη Χαριλάου Τρικούπη. Έγινε εισαγωγή ενός σπουδαίου μέτρου και μπράβο όταν έγινε κτλ. Γιατί? Για να επιτρέψουμε στη λεωφορειολωρίδα να κινείται το λεωφορείο μόνο του και με σχετικά μεγάλη ταχύτητα, να είναι δηλαδή ανταγωνιστικό όσον αφορά το χρόνο μεταφοράς σε σχέση με το γεωταχή. Ναι. Λοιπόν, καταργήθηκε. Αυτή τη στιγμή οι λεωφορειολωρίδες είναι γεμάτες με παράνομη στάθμευση. Πρέπει να στηρίξουμε τις λεωφορειολωρίδες. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν ακόμα οι πινακίδες. Δεν αστυνομεύεται όμως. Ναι. Από τη στιγμή που υπάρχουν οι πινακίδες σημαίνει ότι υπάρχει. Και αυτό είναι τώρα 10 χρόνια. Δόθηκαν ευκαιρίες. Δηλαδή, κάναμε Ολυμπιακούς Αγώνες και λειτουργήσε αλλιώς η πόλη. Τέλεια. Ήταν αυτό. Με τα θέματα, ας πούμε, της οικονομικής κρίσης. Η Κοπενχάγη άλλαξε στην περίοδο της πρώτης πετρελαϊκής κρίσης. Τότε άλλαξε η πόλη. Ναι. Γιατί εξαιτίας του ήταν πολύ ακριβή η χρήση του γεωταχή, άρχισαν να σκέφτονται ότι πρέπει να μετακινηθούμε και με άλλους τρόπους. Και τώρα πηγαίνεις και είναι η πράσινη πόλη. Είναι η πόλη της βιώσιμης κινητικότητας. Όσο ήταν η καραντίνα, όλοι θέλουν να αγοράσουν ένα ποδήλατο. Και να βγουν να περπατήσουν. Ακριβώς. Δηλαδή, και οι δρόμοι ήταν. Ο δημόσιος χώρος είχε άλλη τελείως εικόνα. Ναι. Ως φοιτητής στο Λονδίνο ή ως επισκέπτης, ας πούμε, των ευρωπαϊκών πόλεων, όποτε δεν πάει κανείς, ας πούμε, στο Covent Garden και σκέφτεται τώρα πάμε το αυτοκίνητο και που θα το αφήσω, κάπου να βρω κτλ. Εμείς εδώ σκεφτόμαστε, λέμε, πού μένω στο Περιστέρι και πού είναι η δουλειά μου, είναι στο Κουκάκι. Ωραία, θα πάμε το αυτοκίνητο. Ναι. Αν έχεις μετρό και στη δουλειά και στο σπίτι και εσύ χρησιμοποιείς το αυτοκίνητο, τότε μάλλον το έχουμε χάσει το παιχνίδι. Πολλοί βέβαια νέοι άνθρωποι έχουν αλλάξει τον τρόπο μετακίνησης. Είναι αυτό που συζητάγαμε και πιο πριν. Βλέπεις τους ανθρώπους, τους νέους που είναι εξοικειωμένοι με την τεχνολογία, να αξιοποιούν το σύστημα τηλεματικής του ΑΣΑ και να προγραμματίζουν τη μετακίνησή τους χωρίς να έχουν χρόνους αναμονής, να χάνουν χρόνους, άρα να γίνεται πιο αποδοτικό το μεταφορικό μέσο. Επιλέγουν το ποδήλατο και συνδυασμένους τρόπους μετακίνησης, ή με τα πόδια και ένα μέσο μαζικής μεταφοράς. Άρα ένα πιο συμβατό τρόπο όταν θέλεις να έχεις ένα αστικό τρόπο ζωής. Το πολύ, πολύ σοβαρότερο θέμα που επηρεάζει και ο Κηφισός και όλα αυτά που συζητάμε είναι ότι αποφασίζουν και να φύγουν και από τη χώρα. Ναι. Πάνε σε κάποια άλλη χώρα που έχει τις υποδομές. Σωστά. Και κάνουν ένα έτσι και βρίσκονται όπου θέλουν αμέσως και χωρίς έξοδο. Σωστά. Να μπλέκουν εδώ τώρα με τον κάθε τρελό, ας πούμε. Δεν βγαίνει. Η υποβάθμιση της ποιότητας ζωής στην Αθήνα, που σχετίζεται και σε μεγάλο βαθμό και με το κυκλοφοριακό, είναι δεδομένη και πρέπει σίγουρα να γίνουν βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση και κατά προτεραιότητα να δημιουργηθούν και κάποια καλά παραδείγματα για να αντιληφθεί ο κόσμος ότι υπάρχει και κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Ότι μπορεί υπάρχει να γίνει κάτι έτσι. άλλο. Ναι. Το Πράσινο Ταμείο, το ΕΣΠΑ κλπ. Χρηματοδοτούν δράσεις και αυτό είναι κατεύθυνση που έρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που όταν σχετίζονται αυτές με τη βιώσιμη αστική κινητικότητα. Εάν θέλεις να κάνεις πεζοδρόμια, εάν θέλεις να κάνεις ποδηλατόδρομους, αν θες να κάνεις αναπλάσεις σε κεντρικές περιοχές και έχεις όριμες μελέτες, θα βρεις χρήματα να τα υλοποιήσεις. Και αυτό είναι ένα μήνυμα για τους Δήμους. Δεν γίνεται κανένας ποδηλατόδρομος. Δεν γίνεται γιατί όταν, ας πούμε, ο ερετός βρίσκεται μπροστά στο ενδεχόμενο να καταργήσει θέσεις παρόδια στάθμευσης, αυτό μεταφράζεται σε πολιτικό κόστος. Και δηλαδή, αυτό δεν γίνεται τελικά. Δηλαδή είναι θέμα αξιώματος. Από πού ξεκινάς το σχεδιασμό σου? Από το πώς να εξυπηρετήσω περισσότερο την κυκλοφορία των οχημάτων,
των αυτοκινήτων, Ναι. ή πώς να δημιουργήσω, ας πούμε, μια ισορροπία με έναν τρόπο ισότιμο για όλα τα μέσα μεταφοράς. Ακριβώς. Γιατί τρόπος μετακίνησης είναι και η πεζή μετακίνηση, είναι και το ποδήλατο, είναι και η μικροκινητικότητα κλπ. Ναι. Και βλέπουμε ότι θεωρείται πια αναγκαία εξαιτίας κλιματικής αλλαγής, όχι τώρα, εδώ και 20 χρόνια οι πόλεις σχεδιάζονται με βάση την ενθάρρυνση των ήπιων τρόπων μετακίνησης. Πρέπει να δούμε, ας πούμε, επιμέρους πολιτικές που να είναι όμως όχι όλες στη λογική προς όφελος του αυτοκινήτου και της εξυπηρέτησης του αυτοκινήτου. Πρέπει λίγο να αποκαταστήσουμε αυτή την αδικία στην ελληνική πόλη. Συμφωνούμε απόλυτα. Ποιο μοντέλο ανάπτυξης διαλέγουμε? Έμφαση στο αυτοκίνητο, με περισσότερους ανισόπεδους κόμβους, μεγαλύτερες λεωφόρους, ίσως και δεύτερο όροφο λεωφόρων, ή προτεραιότητα στον άνθρωπο, με χώρους πρασίνου, πεζόδρομους, ποδηλατόδρομους, μέσα μαζικής μεταφοράς, γρήγορες μετακινήσεις με τα μέσα? Πρέπει να διαλέξουμε. Τις πόλεις σχεδιάζουμε για τα αυτοκίνητα ή τις σχεδιάζουμε για τους ανθρώπους? Η Αθήνα θα μπορεί να είναι βιώσιμη μετά από 10-15 χρόνια? Θα μπορεί να κρατήσει τους κατοίκους της? Ή θα έχουμε φύγει όλοι?